Τζίνι, Ναι, πώς φτιάχνετε το σκυλάκι? έλα να σου δείξω. Αγαπητοί μου φίλοι, θα πάρετε μία τρόμπα όπως έχω εγώ και ένα ωραίο μπαλονάκι. Το μυστικό σε αυτό λοιπόν είναι ότι αφήνουμε περίπου 4 δάχτυλα. Δεν το φουσκώνουμε ποτέ όλο, διότι θα δείτε στη συνέχεια για ποιο λόγο. Και τώρα λοιπόν ξεκινάμε να δείτε πώς λοιπόν φτιάχνετε ένα σκυλάκι. Λοιπόν, στην αρχή πάμε να κάνουμε τη μητούλα και εδώ πέρα θα μετρήσετε 4 δάχτυλα. Το μυστικό στις μπαλονοκατασκευές είναι ότι ποτέ δεν αφήνουμε το μπαλόνι μας. Διότι γίνεται αυτό εδώ πέρα και εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Οπότε λοιπόν κάνουμε τη μητούλα και τώρα λοιπόν πάμε να φτιάξουμε τα αυτάκια. Περίπου θα υπολογίσετε άλλα 4 δάχτυλα ή λίγο περισσότερο, κάπου εδώ. Δηλαδή γύρω στα 5 δάχτυλα. Και λοιπόν συνεχίζουμε και το κρατάμε έτσι και όπως βλέπετε εδώ πέρα θα στρίψουμε. Και αυτή τη στιγμή έχω φτιάξει τη μύτη και τα αυτιά, οπότε λοιπόν πάμε να κάνουμε το λαιμό. Ο λαιμός λοιπόν πάλι θα μετρήσουμε 4 δάχτυλα. Και τώρα λοιπόν φύγαμε να πάμε να φτιάξουμε τα ποδαράκια. Εδώ πέρα λοιπόν φίλοι μου θα μετρήσετε γύρω στα 5 δάχτυλα στο πούμε, κάπου εδώ. Από την εμπειρία μου γενικά δεν μετράω κάθε φορά τα βάζω τα δάχτυλα, πλέον μπορώ και μετράω με το μάτι μου. Κάπου εδώ πέρα θα κάνουμε το κορμό και πάμε να κάνουμε τα τελευταία ποδαράκια του σκύλου. Ορίστε λοιπόν φίλοι μου ένα ωραιότατο μπαλονάκι σκυλάκι και λοιπόν θα ήθελα να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι άλλο σχέδιο θα θέλετε να δείτε. Κάντε με follow για άλλα τέτοια περισσότερα βίντεο διότι θα έρθουν πάρα πολύ ωραία σχέδια και εννοείται θα έρθουν και μαγικά. Και μάλλον ίσως κιόλας σας διδάξω και πώς να κάνετε μαγικά, οπότε λοιπόν κάντε με ένα follow και ένα like για να μην τα χάνετε.